Είμαι ο ανώνυμος ο ίδιος και είμαι εδώ με τον... Ανώριμος ο άλλος. Και σήμερα σατυρίζουμε τη Miley Cyrus. Έτσι πάνε αυτά. Απ' τη μία ο Justin Bieber και απ' την άλλη η Miley Cyrus. Δεν μπορώ να αντέξω την ηλικιότητα σε αυτό το κανάλι. Τέλος πάντων, ας αρχίσουμε. Miley Cyrus, κορίτσι μου, μια χαρά κοπέλα ήσουνα. Είχες βγάλει ταινίες Disney, όλα τα παιδάκια σε λατρεύανε, αγόρια, κοριτσάκια, δεν υπήρχε διαμάχη μεταξύ αγοριών, κοριτσιών για σένα. Ήσουν ένα είδωλο. Είχαν βγει πάρα πολλά βιντεοπαιχνίδια σε PlayStation 1, 2, τι διάλογο ήταν τότε. Πάντως, ειλικρινά, τι έγινε. Τι έγινε, ο μπάφος ήταν, ναρκωτικά, ιδέα δεν έχω. Ύστερα από ένα χρονικό διάστημα, έπαψες να είσαι η Χάνα Μοντάνα και έγινες η Miley Cyrus. Μισό λεπτό. Επειδή είχα δει στις ειδήσεις ότι έφταιγε ο πατέρας σου που έγινες έτσι. Ναι, όταν εγώ μαλώνω με τον πατέρα μου, ο κόλος μου δεν κουνιέται. Απλά κάθομαι και ηρεμώ. Και επίσης, εντάξει, το καταλαβαίνω, είχες βρει ένα αγόρι, σύντροφο, γκόμενο τέλος πάντων. Και εντάξει, σ' άρεσε που έβγαινες μαζί του. Οκ, το κατανοώ. Και μετά χωρίσατε, και ήταν ανάγκη να γίνεις αυτό το πράγμα που είσαι τώρα. Δηλαδή, σ' άρεσε να κάτσεις σε μια βίλα τεράστια με 3 εκατομμύρια και να χορεύεις. Αυτό αρέσει και σε μένα, Αλλά να αγαπάει και ο κόσμος αυτά που κάνουμε, έτσι. Όλοι σε κράζουνε. Ειλικρινά, άμα μπεις στο YouTube και πατήσεις το βίντεο σου ή γενικά να πατήσεις ένα άσχετο τραγούδι, δεν είναι ανάγκη το Wrecking Ball ή το Weekend Stop, τι διάλογο έχεις βγάλει. Τέλος πάντων, άμα δεις, τα views που έχεις είναι πάρα πολλά, ένα χρηματικό ποσό πάρα πολύ μεγάλο. Αλλά τα dislikes δεν τα βλέπουμε σαν η ρούλα, δεν τα βλέπουμε. Που είναι πιο μεγάλα από τα like. Είσαι και βέβο πανάθεμάσαι. Βέβο, καλά. Βέβαια, η αλήθεια να λέγεται. Εγώ σε έβλεπα πάντως στη Disney. Αλλά μετά ήμουνα κάπως σαν το Will Smith. Μόλις σε είδα στην παράσταση σου, μόνο που δεν ξέρασα. Πράγματι, είχα ένα κουβάδι δίπλα μου. Άρε Μάιλι. Άρε Μάιλι. Άρε Μάιλι. Εντάξει. Ωραία, ο Justin Bieber ήταν από την αρχή ηλίθιος βλάκας, όπως μπορείς να το χαρακτηρίσεις εσύ. Μια κοπελάρα, έγινες αυτό που έγινες. Καλά, βέβαια, καλά κάνεις και τρως αυτό το κράξιμο έτσι όπως έχεις γίνει. Ούστε, κολοπουτανό. Τέλος. Αυτό το βίντεο φτιάχτηκε από τον Ανώριμο 1 και από τον Ανώριμο 2. Θέλουμε να δείξουμε μεγάλο μίσος σε αυτούς που κράζουμε. Βέβαια, εντάξει, υπάρχουν και άτομα που αγαπάμε. Μπα, πλάκα κάνω, να τους σκοτώσουμε και αυτά. Τέλος πάντων, να είστε όλοι καλά.